Βαρεθήκατε να περνάτε όλη μέρα στην κουζίνα, κόβοντας και τρίβοντας ατελείωτες ώρες? Έχετε ένα σωρό συσκευές που πιάνουν χώρο στον πάγκο και στα ράφια σας? Δεν θα ήταν ωραίο να υπάρχει μία συσκευή που θα έκανε τα πάντα στο μισό χρόνο, στη μισή τιμή, εξοικονομώντας και χώρο? Λοιπόν, υπάρχει. Μετά το Nicer Dicer, που έχει κάνει χιλιάδες πωλήσεις παγκοσμίως, ήρθε το νέο Nicer Dicer Plus. Η επαναστατική πρωτοποριακή συσκευή για γρήγορη προετοιμασία φαγητού με γερμανική τεχνολογία υψηλής ποιότητας. Μην κόβετε ένα κομμάτι πατάτα. Κόψτε την ολόκληρη σε 1 δευτερόλεπτο. Με το Nicer Dicer Plus κόβετε τις πατάτες όχι με έναν, αλλά με 11 διαφορετικούς τρόπους. Γιατί να κλαίτε καθαρίζοντας κρεμμύδια? Κόψτε ολόκληρο το κρεμμύδι στη στιγμή. Τις ντομάτες σαν επαγγελματίες. Ετοιμάστε υπέροχες φρουτοσαλάτες σε λιγότερο από 60 δευτερόλεπτα. Το καπάκι κοπής καθαρίζεται με ευκολία πατώντας απλά το κουμπί. Οι λεπίδες από ανοξίδωτο ατσάλι έχουν ακονιστεί με λέιζερ για να μην στομώνουν ποτέ. Το δοχείο είναι διάφανο για να βλέπετε πάντα τι περιέχει. Σερβίρετε ή αποθηκεύστε το φαγητό κλείνοντας με το καπάκι αποθήκευσης και βάλτε το στο ψυγείο ή στην κατάψυξη. Η συσκευή πλένεται πανεύκολα στο πλυντήριο πιάτων και τα εξαρτήματά της τοποθετούνται όλα μαζί στο δοχείο χωρίς να πιάνουν καθόλου χώρο. Το σετ περιλαμβάνει το καπάκι κοπής με το δοχείο, 4 διαφορετικές λεπίδες για κύβους και λωρίδες, 2 λεπίδες για τρίγωνα κομμάτια και τέταρτα, για να κόβετε αυγά, μήλα, πατάτες, φρούτα και πολλά άλλα, οδηγό κοπής, προστατευτικό λεπίδων, έναν αποφλοιωτή που κόβει και προς τις 2 κατευθύνσεις, το καπάκι αποθήκευσης και βιβλίο συνταγών. Και δεν τελειώσαμε εδώ. Θα πάρετε επιπλέον έναν κόφτη με προστατευτικό καπάκι και ειδική λαβή για να ψιλοκόβετε λαχανικά με ασφάλεια, χωρίς να πετάτε τίποτα, και έναν τρίφτη για να τρίβετε τυριά μέσα στο δοχείο του Nicer Dicer Plus. Ένα πλήρες σύστημα κοπής σε μοναδική τιμή.